Πληρώνει λένε όλοι στα νησιά σεζόν καλά. Για να αντέξεις εκεί πέρα θα τα τρως ναρκωτικά. Σφάζονται μεταξύ τους ένας πισής στην καρσόνα. Ο ένας είναι άδικος απ' τη Σάουδη λε περσόνα. Πλένω μες στο τους μία φορά στα 10 χρόνια. Μα τα πιάτα μου γυαλίζουν όταν στείνω ψιψιψώνια. Καλό φαΐ μας λένε μόνο Παναγίες. Βρίζουμε γιαγιάδες όταν έρχονται κρυβούνε τα εγγόνια. Τρώνε τηγανιές και μόνο που δεν μου γκανίζουνε το βράδυ που τα σκέφτονται βρέχουνε τα σεντόνια. Η ανάσα μου βρωμάει από καφέ, τσιγάρο, ρέγγα. Και ο μπλος παγαμίες του έχει γίνει σαν μαρέγκα. Το παίζει για εμένα τώρα ούτε που με βλέπει. Σε σκότεινα δωμάτια γράφω όλα μου τα έπι. Έχω να καπνίζω ό,τι χόρτα έχω στην τσέπη. Και στο σπίτι μαγειρεύω ό,τι τσέπη μου προβλέπει. Σαν δίσμος χαριφίκλα, λίγο τύρο καυτερή. Και η κουζίνα που δουλεύω είναι πια γυαλιστερή. Δεν έχουνε ιδέα βλάκες για μαγειρική. Λες και έχω εγώ με το τηγάνι από το πρωί. Έτσι έβαλα ράκι και μία βρωμερή στολή. Και στο πούτσο μου για ρούφα έχει λίγη σαν τη γη.